Καλημέρα σε όλους. Ξεκινώντας με τον ορισμό, η γρίπη είναι μια οξέα εμβριστική λίμωξη που προκαλείται από ιούς RNA της γρίπης τύπου Α ή Β της οικογένειας των ορθοπληροϊών και εμφανίζεται τη μορφή επιδημικών εξάρσεων. Επιδημιών ή πανδημιών, κυρίως κατά τους σημερινούς μήνες. Πρέπει να πούμε ότι είναι μια αυτοπεριοριζόμενη νόσος, με αυξημένη ωστόσο νοσηρότητα και θνητότητα σε συγκεκριμένες πληθυσμιακές ομάδες, όπως πούμε και στη συνέχεια. Μερικά επιδημιολογικά στοιχεία για την γρίπη, η εποχικότητα είναι ένα σημαντικό χαρακτηριστικό. Εμφανίζει η έκσταση του σημερινούς μήνες από Οκτώβριο έως Απρίλιο στα εύκολα ενώ τα φροντίδια του έτους στα τροπικά. Ένα πολύ σημαντικό στοιχείο είναι η μεταβλητότητα των επιφερειακών αντιγόνων, της αμολοκτινίνης και μεταβινιδάσεις, ιδιαίτερα των ιών τύπου Α. Οι μεταβολές που υφίστανται ή τις διακρίνουμε σε μείζονες ύψη, ελάσσονες, τρίψ. Οι μείζονες αφορούν ένα μεγαλύτερο αριθμό νουκλεοτιδίων συγκεκριμένα με τις ελάσσονες που είναι σημειακές μεταλλάξεις. Ενώ πολύ σημαντική είναι και η γενετική ανασυνδυασμοί, τα reassortments, μεταξύ ανθρώπινων και ζωικής προέλευσης ιών γρίπης, τα οποία οδηγούν σε στελέχη που προκαλούν πανδημίες, όπως θα δείτε και παρακάτω. Οι τύπου Α, όπως είπαμε, υφίστανται συχνότερα μείζονες αντιγονικές μεταβολές ή ανασυνδυασμούς, και γι' αυτό λόγο προκαλούν πιο εύκολα επιδημίες και πανδημίες. Μεταξύ των ιών Α έχουν περιγραφεί τρεις κύριοι υπότυποι αιμαγλουτινίνης, ΙΤΑ1, ΙΤΑ2, ΙΤΑ3, και δύο κύριοι υπότυποι νευραμινιδάσεις, N1, N2. Επιθέτως, η Β υφίσταται μικρότερες και λιγότερο συχνές μεταβολές. Επίσης, κατά τη διάρκεια της ίδιας μιας γρυπικής περίοδου, κυκλοφορούν συνήθως 2 με 3 διαφορετικά στελέχη γρίπης. Αυτό επίσης είναι σημαντικό. Είναι ιστορικά στοιχεία για τις μεγαλύτερες πανδημίες και τους υπότυπους που τις προκάλεσαν. Είναι η Ισπανική γρίπη, γνωστή η πρώτη 20ου αιώνα, 18-19, που προκάλεσε εκατομμύρια θανάτους σε όλο τον κόσμο. Ακολούθησε, οφειλόταν στο ΙΤΑ1. Ακολούθησε η ασιατική, που προήλθε από ανασυνδυασμό μεταξύ ανθρώπινου ιού και ιού των πτηνών και οφειλόταν στο ΙΤΑ2N2. Ήταν δηλαδή μείζωνα μεταβολή, μετάλλαξη. Το 1968 είχαμε τη γρίπη του Hong Kong, όπου οφειλόταν στο ΙΤΑ3N2, που προήλθε από ανασυνδυασμό μεταξύ ανθρώπινου ιού και ιού των πτηνών. Το 1977 είχαμε πάλι ένα shift στο ΙΤΑ1 πάλι, προκάλεσε πανδημία, και τέλος η γνωστή σε όλους γρίπη των χείρων το 2009, η τελευταία πανδημία που προήλθε από προήλθε από τετραπλό ανασυνδυασμό μεταξύ δύο χειρών ιών, ενός ανθρώπινου και ενός ιού των πτηνών. Πρέπει να πούμε εδώ ότι από τον Ιούλιο του 2011 έως σήμερα έχουν περιγραφεί στις ΗΠΑ πάνω από 300 περιστατικά ενός νέου ιού, το ΙΤΑ3N2 variant, το οποίο προήλθε από ανασυνδυασμό του ΙΤΑ3N2 ιού των χείρων και του πανδημικού ΙΤΑ1. Ωστόσο, η νόσος ήταν, οι ασθενείς που παρουσίασαν την νόσο είχαν ήπια νόσο και ανέφεραν άμεση επαφή με χείρους. Και όπως επίσης η μετάδοση από άνθρωπο σε άνθρωπο δεν παρατηρήθηκε. Ο συγκεκριμένος ιός βρίσκεται υπό επιτήρηση στις ΗΠΑ. Δεν έχουν περιστατικά εκτός των ΗΠΑ, όπως γνωρίζουμε. Για την χώρα μας, για την φετινή περίοδο, γρυπική περίοδο, με βάση στοιχεία του Κερνό, φέτος κυκλοφορούν ο υπότυπος Α, ΙΤΑ3N2, ο πανδημικός ιός ΙΤΑ1 του 2009 και πολύ λιγότερο ο τύπος Β. Από θετικά για γρίπη κλινικά δείγματα που είχαμε μέχρι στιγμής εξετάστηκαν στα κέντρα αναφάσης ρύθμης γρίπης. Από 1η Οκτωβρίου ως 10 Φεβρουαρίου πρόσφατα είχαμε συντηρητική πλειονότητα τύπου Α, 57% ΙΤΑ3N2 και 43% ΙΤΑ1 και πολύ λιγότερο 6% τύπου Β. Σε αντίθεση με την περσινή περίοδο, γρυπική του 2011-2012, που είχαμε μοίρας μεταξύ τύπου Α και τύπου Β των στελεχών. Οι τρόποι μετάδοσης κυρίως συνδέονται μέσω μεγάλων σταγονιδίων, μεγαλύτερων του 5 μάικρονς, τα οποία περνούνται με τους φταθμούς, το βήχα και την ομιλία και σε απόσταση έως 2 μέτρων. Σπανιότερη είναι η μετάδοση μέσω μικρότερων σταγονιδίων, τα οποία συμμετέχουν το αεροσόλ και μπορούν να διατηρούνται στον αέρα για μεγαλύτερο χρονικό διάστημα. Άλλος τρόπος μετάδοσης είναι η επαφή με μολυσμένα αντικείμενα και επιφάνειες. Η επόαση διαρκεί 1 έως 4 μέρες, είναι σύντομη η επόαση, κατά μέσο με 2 ημέρες. Η τυπική κλινική εικόνα παρουσιάζει οξία έναρξη. Αυτό πρέπει να το πούμε σημαντικό, γιατί πολλές φορές θυμούνται και την ακριβή ώρα έναρξης του πυρετού. Υψηλό πυρετό, έντονα ρίκη, κεφαλαλγία, μυαλγία, καταβολή.
Φυσικά συμπτώματα του αναπνευστικού όπως ξηρός βήχας, παρηγορτηνία, αρνητική συμφόρηση. Εδώ πρέπει να πούμε ότι όταν συνυπάρχουν πυρετός με ρήχη, μυαλγία και ξηρό βήχα, αυτά τα 4 συμπτώματα μας έχουν υψηλή διαγνωστική αξία για την γρίπη. Ωστόσο, παρουσιάζει ένα ευρύ φάσμα εκδηλώσεων που κυμαίνονται από την εικόνα του κοινού προβλήματος, πυρέτιο, έως την βαριά συστηματική λίμωση. Λίγα είναι τα ευρήματα από τη φυσική εξέταση. Μπορούμε να έχουμε νεφρότητα σωματοπάρικα, ήπια διόγκωση των αρχικών λεμφαδένων, ιδίως στους νεότερους ασθενείς. Στον εμπείρετο ασθενή θα έχουμε δέρμα θερμό και ερυθρό, ενώ την ακρόαση δεν έχουμε ιδιαίτερα ευρήματα. Διάρκεια της νόσου μπορεί να διαρκήσει μία εβδομάδα και περισσότερο. Οι περισσότεροι ασθενείς, ωστόσο, σταδιακά βελτιώνονται σε 2-5 μέρες. Αυτό έχει φανεί από κλινικά. Μερικοί ασθενείς, ωστόσο, παρουσιάζουν αδυναμία και εύκολη κόπωση για λίγες εβδομάδες. Όσον αφορά τη φορεία του ιού, ο ιός μπορεί να εκκρεμφθεί 48 ώρες πρώτης έναρξης νόσου με το τεστ του αρνητικού Πάρβας, έως και 10 μέρες μετά σε υγιείς κατά λοιπά ασθενείς. Επίσης, στα παιδιά, στους ηλικιωμένους, στους ανασκευαστημένους χωρινούς πάσχοντες, όπως δούμε και μετά, ο ιός ανιχνεύεται για μεγαλύτερο χρονικό διάστημα και αυτό είναι πολύ σημαντικό για την μετάδοση της νόσου σε επίπεδο νόσου. Η γρίπη παρουσιάζει επιπλοκές. Η πνευμονία είναι η πιο σημαντική επιπλοκή της γρίπης. Η πρωτοπαθής γρυπική πνευμονία που είναι μια βαριά πνευμονία και η δευτεροπαθής, η μικροβιακή, που έχουμε πιο συχνό αίτιο το πνευμονιόκοκο, σε συνότητα με τα ακολουθία χρυσίου του φυλόπος και ο αιμόφυλος influenzas. Μπορούμε να έχουμε παρενοχολπίτιδα και οτίτιδα κυρίως στα παιδιά και ενώ πιο σπάνιες επιλογές, τα συνήμιοσίτιδα και η πρατομιόλυση, βλέπουμε πιο περισσότερο στα παιδιά ίσως, η εγκεφαλίτιδα, η μυελίτιδα, η μηνικίτιδα και η σύνδρομο Γκυλιέν-Μπαρί είναι σπάνιες επιλογές της γρίπης. Πώς κάνουμε τη διάγνωση? Κατά την έξαρση ή επιδημία της νόσου, η διάγνωση μπορεί να τεθεί εύκολα με βάση την κλινική εικόνα. Ωστόσο, εκτός των περιόδων έξαρσης, οι σποραδικές περιπτώσεις δεν μπορούν να διαγνωστούν κλινικά από άλλες ιογενείς λοιμώξεις. Γι' αυτόν τον λόγο υπάρχουν και τα γρήγορα επιδημιολογικές δοκιμασίες, το γρήγορο τεστ ανίχνευσης νουκλοπρωτεϊνικού αντιγόνου, το παρέμφυλο κ. Πάρβας, το οποίο δίνει αποτέλεσμα σε 15 λεπτά ή λιγότερο, έχει υψηλή ειδικότητα για την γρίπη. Πρέπει να ξέρουμε ότι έχει χαμηλή ευαισθησία. Αυτό κυρίως όταν έχουμε για την περίπτωση ψευδός αρνητικών και ψευδός αρνητικών αποτελεσμάτων εκτός των περιόδων έξαρσης. Ο άμεσος και έμεσος νοσοκορισμός που απαιτεί βέβαια έχει υψηλή ειδικότητα και ευαισθησία, απαιτεί όμως εξειδικευμένο εργαστήριο, άρα δεν μπορεί να γίνει σε μια κατοίκονη εξέταση και επίσκεψη. Η PCR είναι η καλύτερη μέθοδος, πιο ευαίσθητη και πιο ειδική για τη διάγνωση, είναι γρήγορη, λίγες ώρες και μας δίνει δυνατότητα διαφοροδιάγνωσης ανάμεσα σε τύπους και υποτύπους γρίπης. Όμως και εδώ χρειαζόμαστε εργαστήριο συγκεκριμένο. Η ηλική καλλιέργεια δεν χρησιμοποιείται για την διάγνωση στην ουσία φάση, είναι χρονοβόρος, απαιτεί τουλάχιστον 48 με 72 ώρες. Κυρίως την χρησιμοποιούμε για επιβεβαίωση των δοκιμασιών γρήγορης ανίχνευσης αντιγόνου, αυτό σε νοσοκομιακό βέβαια επίπεδο, και για επιδημιολογικούς σκοπούς, όταν θέλουμε να βρούμε ποιο στέλεχος κυκλοφορεί μια συγκεκριμένη περιοδική περίοδο. Υπάρχει περίοδος σωμάτων που δεν χρησιμοποιείται όπως και η ηλική καλλιέργεια στη διάγνωση της ουσίας νόσου, είναι μόνο χρήσιμος για ερευνητικούς και επιδημιολογικούς σκοπούς. Εντάξει, για να είναι διαγνωστική εξέταση χρειαζόμαστε τετραπλάσια, απαιτεί τετραπλάσια αύξηση του μεταξύ οξείας φάσης και αποδρομής της νόσου. Και τα βιολογικά δείγματα που χρησιμοποιούμε είναι κυρίως το ρινοφαρυγγικό έγκλημα, χρησιμοποιείται κυρίως αυτό, και δευτερευόντως έχουμε το ρινικό ή φαρυγγικό επίθυσμα, τα πτήλα, σε νοσοκομιακούς ασθενείς που χρησιμοποιείται το ΠΑΛ. Το σημαντικό είναι ότι πρέπει να βάλουμε το ταχύτερο δυνατό και μέχρι 5 ημέρες από την έναρξη της νόσου στους υγιείς. Ενώ, όπως είδαμε και πριν, στους ανοσοκατασταμένους ηλικιωμένους και φρονίους πάσχοντες μπορεί να ληφθεί και αργότερο λόγω παραταμένης φορείας του ιού. Ποιοι ασθενείς πρέπει να υποβάλλονται σε διαγνωστικά τεστ γρίπης? Είναι ασθενείς ψηλού κινδύνου, εξνοσοκομιακοί. Αυτό δηλαδή που βλέπουμε και εμείς στο σπίτι. Ενήλικες πάνω από 65 ετών, παιδιά κάτω από 50 ετών, ιδίως κάτω από 2 ετών,
ή τρόφιμες σε ιδρύματα και κλινικές παθήσεων, οι έγκυοι γυναίκες, άτομα με χρόνιες παθήσεις όπως ΧΑΠ, καρδιαγγική νόσο, κακοήθεια, αχνά, υπατοπάθεια, διαβητική, ανοσφαλισμένη, αιμοσφαιρινοπάθειες, είτε HIV είτε μεταβασιμονία, άνθρωποι με νευρολογικές παθήσεις που επηρεάζουν την αναπηρεστική λειτουργία, και φυσικά δεν είναι και η ανοική καταγγελμένη, άτομα επίσης με νοσογόνο παχυσαρκία. Τώρα εδώ, άνθρωποι ασθενείς που βάλουμε σε τεστ είναι όσοι εισάγονται στο νοσοκομείο με οξία εμπύρητη αναπηρεστική νόσο, οι άνθρωποι που έχουν νοσοκομιακό εμπύρητο για κατά τη διάρκεια της δουλειάς τους, και φυσικά ασθενείς χαμηλού κινδύνου που δεν ανήκουν στις παραπάνω κατηγορίες μπορούν να ελεγχθούν για επιδημιολογικούς σκοπούς, ακριβώς για να πιστοποιήσουμε, να χτυπήσουμε τα στελέχη των γρυπικών που κυκλοφορούν για έναν περίοδο. Το ιδρυνοσυντικό προσωπικό είναι σημαντικό, οι ταξιδιώτες μετά την επιστροφή τους σε περιοχές όπου η γρίπη ενδυμεί και τα άτομα που έχουν σε επαφή με ασθενείς με γρυπόδη συνδρομή πρέπει να ελέγχονται. Θεραπεία. Θεραπεία, δύο κατηγορίες φαρμάκων υπάρχουν. Είναι αναστολής της νευραμυδάσης, η ζαναμιβήρη και η οσελταμιβήρη, το γνωστό ταμιφλού, το οποίο είναι αποτελεσματικά και στους δύο τύπους γρίπης, Α και Β. Οι αδαμαντάνες, οι οποίες δεν χρησιμοποιούνται πλέον, η αμανταδίνη και η ρημανταδίνη είναι δραστικές μόνο στη γρίπη τύπου Α. Και ο λόγος είναι ότι λόγω της ανάθεσης αντιβιωτικών στελεχών από το 2003 ή τα 3N2 και ή τα 1N1 της αδαμαντάνες, η Συγκριτική Επιτροπή των ΗΠΑ σχετικά με την ανοσοποιητικές πρακτικές συνιστά να μην χρησιμοποιούνται για τη θεραπεία της γρίπης ή αδαμαντάνες. Προτινόμενα έτσι φάρμακα είναι η οσελταμιβήρη και η ζαναμιβήρη. Κυρίως η οσελταμιβήρη χρησιμοποιείται. Ποιοι άνθρωποι στους οποίους ασθενείς ενδείχεται να χορηγήσουμε αντιγρυπικά. Καταρχάς, οι ασθενείς που έχουν βαρύ ανόσηση εξ αρχής, δηλαδή κατά την εμφάνιση της νόσου, και οι προοδευτικά επιδεινούμενοι, όπως με δύσπνοια, ταχύπνοια, πτώση γορισμού αίματος που υποδηλώνει η γρυπική πνευμονία, ανεξαρτήτως παραγόντων κινδύνου. Οι ασθενείς που άσχετα με την βαρύτητα νόσηση, δηλαδή που παρουσιάζουν ήπια και ήπια ακόμη νόσηση, αλλά με παράγοντες κινδύνου γρυπικές, γρίπης, όπως είπαμε πριν. Στους ασθενείς αυτούς η θεραπεία πρέπει να ξεκινάει το ταχύτερο δυνατό και κατά προτίμηση ως 48 ώρες. Αυτό έχει δείξει ότι μειώνει την διάρκεια της νόσου. Ανεξαρτήτως αν έχουν υποβληθεί σε εμβολιασμό ή όχι. Ωστόσο και μετά το πέρας των 48 ώρων συνιστάται να χορηγούνται αντιγρυπικά στους ασθενείς αυτούς. Όταν λοιπόν χορηγηθούν εγκαίρως αντιγρυπικά, μειώνουν τη διάρκεια κατά προσέγγιση 1 έως 2 ημέρες. Μειώνουν τη συχνότητα των υπλοκών, την βαρύτητά τους καθώς και τη θνητότητά τους, έχει φανεί από αρκετές μελέτες. Η συνήθιση οσολογία της οσελταμιβήρης είναι 75 mg περός πίση ημερησίως, της ζαναμιβήρης είναι 2 σπονές των 10 mg 2 φορές την ημέρα. Η συνιστόμενη διάρκεια θεραπείας είναι 5 ημέρες. Ωστόσο, στην κατηγορία που είπαμε υψηλού κινδύνου, η διάρκεια μπορεί να είναι μεγαλύτερη. Σε αυτούς που έχουν ήπια ανόσηση και χωρίς παράγοντες κινδύνου, δεν συνιστά τη χορήγηση αντιγρυπικών, είτε πριν είτε μετά το πέρας των 48 ώρων, ακριβώς για το λόγο ότι της πρόληψης της ανάδυσης αντιγρυπικών στελεχών της γρίπης, μην γίνει κατάχρηση των αντιγρυπικών. Οι ασθενείς αυτοί πρέπει να διατώνονται καλά, να παραμένουν στο σπίτι, αποφεύγοντας επαφές με άλλα άτομα, να τηρούν κανόνες υγιεινής, όπως καλό κλείσιμο χεριών και μάσκες προσώπου. Αυτά είναι και πολύ σημαντικά που θα πρέπει να τονίζονται και από τους γιατρούς που τους εξετάζουν. Αντιπηρετικά όπως παραγεταμόλη και λιγότερο μη στεροειδή εθρεμονώδη μπορούν να χορηγούνται και επιπληκτού, ενώ φυσικά η λήψη της πυρήνης πρέπει να αποφεύγεται ιδιαίτερα στα άτομα κάτω από 18 ετών λόγω του κινδύνου για σύνδρομο Ρέγγια. Η πρόληψη που είναι επίσης πολύ σημαντικό θέμα, η ατομική υγιεινή και μέτρα προστασίας περιλαμβάνουν όλοι, ειδικά κατά την περίοδο των εξάρσεων, όπως καλό κλείσιμο χεριών πριν, χρήση μασκών, αποφυγή κλειστών και συνοσισμένων χώρων, και ιδιαίτερα από όλα τα άτομα υψηλού κινδύνου, το ιατρονοσιαστικό προσωπικό και τα άτομα που φροντίζουν κατοίκων, παιδιά και ηλικιωμένους. Λίγο για το αντιγρυπικό εμβόλιο, το οποίο πρέπει να ανανεώνεται κάθε χρόνο με βάση τα διεθνή επιδημιολογικά δεδομένα σχετικά με τα στελέχη ιών γρίπης που κυκλοφορούν κάθε περίοδο. Λόγω του ότι απαιτούνται περίπου 9 μήνες για την παρασκευή του, το αντιγρυπικό εμβόλιο κάθε περίοδο περιέχει τα τυγόνα των στελεχών της προηγούμενης περίοδου. Γι' αυτόν τον λόγο η αποτελεσματικότητά του εξαρτάται από την αντιστοιχεία που υπάρχει μεταξύ των τυγόνων που περιέχονται στο εμβόλιο και
και των αντιγόνων που κυκλοφορούν την συγκεκριμένη γρυππική περίοδο. Για την φετινή περίοδο, για το βόρειο ημισφαίριο φυσικά από Οκτώβριο έως Απρίλιο που την περιγραφή, το εμβόλιο περιέχει τα τρία αυτά στελέχη. Το ήταν ένα, τον υπότυπο ήταν 3N2 και έναν υπότυπο Β. Ενώ η αποτελεσματικότητά του, σύμφωνα με μια μελέτη που εξήχθη στις αρχές περίοδου στις ΗΠΑ, το CDC υπολογίζει γύρω στο 62% περίπου. Ανάλογες τιμές που θα έχουμε στην αποτελεσματικότητα και των εμβολίων προηγούμενων ετών. Σύμφωνα με την Advisory Committee of Immunization Practices, τον ΗΠΑ, όλα τα άτομα ηλικίας άνω των 6 μηνών πρέπει να εμβολιάζονται και κατά προτεραιότητα τα άτομα υψηλού κινδύνου, όπως είπαμε το ιτανοσιαστικό προσωπικό, τα άτομα που φροντίζουν παιδιά ηλικιωμένους κατοίκους, καθώς και οι έγκυοι. Η ανοσία αντέχει 4 με 6 μήνες. Γι' αυτό το λόγο ακριβώς και για το λόγο που είπαμε πριν ότι υπάρχει μεταβλητότητα του ιού από χρόνο σε χρόνο. Ο εμβολιασμός πρέπει να επαναλαμβάνεται κάθε χρόνο και κατά προτίμηση στη αρχή της περίοδου, τον Οκτώβριο στο βόρειο ημισφαίριο και τον Μάιο στο νότιο, στα εύκολα κλίματα. Εδώ έχουμε μια συγκριτική μελέτη που των δύο επιδημικών κυμάτων γρίπης του πρώτου τριμήνου του 2011 και του 2012, από Ιανουάριο-Απρίλιο, που διεξήγαν ίσως ιατροί με βάση το μοντέλο της κατοίκων επίσκεψης και νοσηλείας στην University της Αθήνας, του Ικανοπεδίου. Εδώ βλέπουμε με πορτοκαλί ότι στο σύνολο των επισκέψεων 14.655 που πραγματοποιήθηκαν συνολικά για οποιοδήποτε λόγο το πρώτο τρίμηνο του 2011 και το αντίστοιχο στο παρόμοιο νούμερο στο 2012, όπου το ποσοστό 16% είναι περίπου 2.000-2.500 επισκέψεις αφορούσαν διάγνωση με λίμωξη ανώτερου νοσηλικού. Εδώ είναι η κατανομή των ηλικιακών ομάδων, με βάση μάλλον των ασθενικών με βάση την ηλικιακή ομάδα των ασθενών. Δηλαδή, βλέπουμε ότι το 2011, στο πρώτο τρίμηνο, είχαμε μια σαφή υπεροχή των νεότερων ενηλίκων ασθενών από 15 έως 40 ετών. Ενώ αντίστοιχα το 2012 είχαμε υπεροχή μια σαφή διαφορά στους υπερήλικες, άνω των 65 ετών. Το ποσοστό ασθενών που βρίσκουν θετική στο γρήγορο τεστ της γρίπης ήταν υψηλότερο το 2012, 64%, και το 2011 είχαμε 31%, δηλαδή 207 στους 669 που υποβλήθηκαν σε διαγνωστικό τεστ στο σπίτι. Αυτό ίσως υποδηλώνει και το 2011 μιλούσαμε για το δεύτερο έτος με την πανδημία, στην ησυχία που έχει περισσότερο στους γιατρούς και στην κοινωνία για το στέλεχος ήταν ένα που κυκλοφορούσε το 2011, σε αντίθεση με το 2012, το πρώτο τρίμηνο που είχαμε στελέχη του τύπου ήταν 3N2 και Β. Εδώ βλέπουμε ότι ένα πολύ μικρό ποσοστό ασθενών εισήχθη στο νοσοκομείο. Το 2012 είχαμε 1%, λίγο περισσότερους, αλλά παρόμοιο μισθό, ενώ το 2011 είχαμε 0,6%. Άρα λοιπόν τα συμπεράσματα της μελέτης ήταν ότι οι νεότεροι ενήλικες ασθενείς νόσαν περισσότερο από την γρίπη H1N1 που υπήρχε το 2011. Το γρήγορο τεστ για την γρίπη ήταν πιο ευαίσθητο κατά τη διάρκεια των επιδημιών του 2012, όπου είχαμε α νοσιούς, ήταν 3N2 και Β. Σε ένα ποσοστό 11% το 2011 χορηγήθηκε το Ταμιφλού, ενώ στο ένα αντίστοιχο λίγο μικρότερο ποσοστό το 2012 8,5%. Και φυσικά ένα πολύ μικρό ποσοστό ασθενών με λίμωξη του ανώτερου αναπνευστικού και με γρίπη χρειάστηκαν νοσηλεία. Εδώ κάναμε μια καταγραφή, την κατανομή μάλλον των περιστατικών γρίπης και τρυπώδης συνδρομής. Γρίπη είναι το μεγαλύτερη εκδοχή, όπου βλέπουμε ότι το Φεβρουάριο, τώρα το 2012, το περσινό έτος, βλέπουμε το Φεβρουάριο και Μάρτιο την ευθύνη που παρουσιάζουν τα περιστατικά της γρίπης και της αντίστοιχα της γρυπτικής δομής, με μείωση από τον Απρίλιο και θα γίνει τόσο πολύ.